Άγιος Ιωάννης ο Ελεήμων. Ο Άγιος Ιωάννης ο Ελεήμων γεννήθηκε στην Αμαθούντα, τη σημερινή Λεμεσό της Κύπρου, τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν. Οι γονείς του Επιφάνιος και Ευκοσμία είχαν μεγάλη κοινωνική θέση και ήταν άνθρωποι ενάρετοι. Ο πατέρας του ήταν κυβερνήτης της Κύπρου με πολλά διοικητικά χαρίσματα. Γι' αυτό απολάμβανε την αγάπη, την εκτίμηση και το σεβασμό του λαού. Η μητέρα του είχε πλούσια ψυχικά χαρίσματα. Οι γονείς του, ως πιστοί χριστιανοί, ανέθρεψαν μέσα στην ευσέβεια και την αρετή τον Ιωάννη. Εκτός από την κοσμική μόρφωση, το παιδί αγαπούσε ιδιαίτερα τη μελέτη των Ιερών Γραμμάτων. Όταν ο Ιωάννης πέρασε το κατόφλι της εφηβικής ηλικίας και μπήκε στην νεανική, οι γονείς του, μετά από αρκετές πιέσεις, παρά τον βαθύ του πόθο να αφιερωθεί σε έργα υψηλότερα, έργα υπηρεσίας της Εκκλησίας, τον έπεισαν να δεχθεί και να αναλάβει τον ζυγό της οικογενειακής ζωής. Η οικογενειακή ζωή του Αγίου μας υπήρξε πρότυπος. Η ειρήνη του Θεού, η υπερέχουσα πάντα νουν, είχε θρονιαστεί στο σπιτικό τους. 2 αγγελούδια με τη σειρά τους, δώρα του Θεού κι αυτά, ήρθαν να αυξήσουν τη χαρά στην ευλογημένη οικογένεια. Η ανέφελη όμως ζωή δεν έχει κάτι το μόνιμο στον κόσμο αυτό. Ο γαλανός ουρανός της οικογενειακής ευτυχίας συνέφιασε κάποια μέρα. Πρώτα η σύζυγος και ύστερα τα 2 παιδιά αρπάχτηκαν από το τρεπάνι του θανάτου και έφυγαν σε μικρό χρονικό διάστημα. Στο σπίτι που βασίλευε το γέλιο και η χαρά, έχει στήσει τώρα το σκιάχτρο του ο πόνος και ο σπαραγμός. Στο χτύπημα αυτό το βαρύ και ασήκωτο για πολλούς, ο Ιωάννης έδειξε όλο το ψυχικό του μεγαλείο. Επειδή είχε μεγάλη περιουσία, του έγιναν πολλές προτάσεις για να δημιουργήσει καινούργια οικογένεια. Όμως τις απέρριψε όλες, απαντώντας ότι προς όλους τους χριστιανούς είναι ο φιλέτης και αφού έχει τη δυνατότητα θα τους προσφέρει την υπηρεσία του, παίρνει την απόφαση σταθερά και ηρωικά να αφιερωθεί πια αποκλειστικά στη διακονία του θελήματος του Θεού και των αδελφών του Χριστού. Και η απόφαση έγινε έργο. Οι πονεμένοι και βασανισμένοι, οι χήρες και τα ορφανά, οι φτωχοί και απόκληροι της ζωής γίνονται πια οι προστατευόμενοι του μεγάλου φιλάνθρωπου. Η φήμη του διαδίδεται παντού. Το παράδειγμά του φωτίζει τις καρδιές και η αγάπη του, η ανιδιοτελής και πλούσια αγάπη του, διδάσκει και συγκινεί μικρούς και μεγάλους. Οι χριστιανοί καμαρώνουν και οι ειδωλολάτρες θαυμάζουν και ζητούν να τον γνωρίσουν και να τον ακούσουν. Ο λίχνος όμως πρέπει να τεθεί και στον ανάλογο λιχνοστάτη. Είναι ανάγκη να απλώσει και να σκορπίσει το φως του πλατύτερα και η ευκαιρία δόθηκε. Τον καιρό εκείνο ο πατριαρχικός θρόνος της Αλεξανδρίας είχε χειρέψει. Πρόκριτοι και λαός με μια φωνή καλούν στην ιστορική θέση τον Ιωάννη. Ο Πατρίκιος Νικήτας, έπαρχος της Αιγύπτου και εξάδελφος του αυτοκράτορος Ηρακλείου, μεταφέρει σε αυτόν τη λαϊκή παράκληση. Ο αυτοκράτορας κάλεσε τον Ιωάννη και του ανήγγειλε την επιθυμία του και ακόμη τον πιέζει να αποδεχθεί το υψηλό αξίωμα και υπούργημα. Ο Ιωάννης αντιστέκεται. Το ιερό έργο με τις τόσες ευθύνες τον συνέχει. Προβάλλει διάφορες αντιρρήσεις για να ξεφύγει. Τελικά όμως υποχωρεί και υποχωρεί γιατί αισθάνεται πως η απέτηση του βασιλιά και η θέληση του λαού δεν είναι κάτι ανθρώπινο. Τα βλέπει σαν ένα μήνυμα του ουρανού προς αυτόν. Κλείνει τον αυχένα με ταπείνωση και παραδίδεται ανεφόρον στην τιμητική κλήση που του γίνεται, στην κλήση του Θεού. Υποτάσσεται στο μήνυμα του ουρανού και αναδεικνύεται για την πόλη του Αλεξάνδρου, μα και για ολόκληρη την Αίγυπτο, ένας άλλος Νείλος, ένας Νείλος πνευματικός.
Στην Αίγυπτο τότε κυριαρχούσαν πολλές αιρέσεις, ειδικά οι μονοφυσίτες. Ο καταλληλότερος για να σταματήσει τις έρηδες και να βοηθήσει στη μεταστροφή των αιρετικών στην Ορθόδοξη πίστη ήταν ο Άγιος Ιωάννης, τον οποίο εσέβοντο ακόμα και οι ειδωλολάτρες. Μόλις ενθρονίστηκε, πρόσταξε να καταγράψουν τους πτωχούς σε όλη την περιφέρειά του, που έφτασαν περίπου τους 7.500, και διέταξε να τρέφονται καθημερινά στην Αρχιεπισκοπή. Έχτισε νοσοκομεία, πτωχοκομεία, λοχοκομεία, όπου γεννούσαν και περιθάλπονταν οι έγκυες, το Κεσάριο, χώρος για να κοιμούνται οι άστεγοι, ξενώνες για να φιλοξενούνται εντελώς δωρεάν οι πτωχοί, οι τραυματίες, οι αιχμάλωτοι και άλλοι πάσχοντες. Επίσης έστειλε σημαντική βοήθεια στα Ιεροσόλυμα για να χτιστεί ο ναός της Αναστάσεως που έκαψαν οι Πέρσες. Δέχτηκε τους πρόσφυγες της Αγίας Πόλης, τους παρηγόρησε, τους ενίσχυσε, τους τακτοποίησε. Πολλές ήταν οι ευεργεσίες που έκανε ο Άγιος Ιωάννης στους πονεμένους και πτωχούς για 10 ολόκληρα χρόνια που διετέλεσε Αρχιεπίσκοπος, κάνοντας πράξη τα λόγια του Κυρίου Ιησού Χριστού από την επί του όρους ομιλία «Μακάρι οι ελεήμονες, ότι αυτοί ελεηθήσονται». Δηλαδή, πραγματικά ευτυχισμένοι είναι οι εσπλαχνικοί στη δυστυχία των συνανθρώπων τους, διότι αυτοί θα ελεηθούν από τον Θεό. Μάλιστα έλεγε «Εκείνους που εσείς έχετε τη συνήθεια να τους ονομάζετε πτωχούς και ζητιάνους, αυτοί για μένα είναι οι κύριοι και δεσπότες μου, γιατί αυτοί είναι που θα μας βοηθήσουν να κληρονομήσουμε τη βασιλεία των ουρανών». Ονομάστηκε ελεήμων γιατί υπήρξε ο Άγιος της προσφοράς, της αγάπης, της στήριξης και έμπρακτης φιλεσπλαχνίας, προσφέροντας απλόχερα στους πτωχούς την ελεημοσύνη του. Οι φροντίδες του καλού και φλογερού ποιμένος δεν περιορίστηκαν μόνο στην ανακούφιση της φτώχειας και της δυστυχίας. Πιο επικίνδυνος εχθρός από την ανέχεια για τον άνθρωπο είναι ο λιμός του ακούσε λόγων Κυρίου με όλα τα επακόλουθά του. Ποθούσαν οι άνθρωποι να συναντήσουν το Θεό. Για τη θεραπεία και αυτής της ανάγκης μεριμνά ο Στοργικός Πατέρας. Χτίζει ναούς. Όταν ανέλαβε στα χέρια το πηδάλιο της Εκκλησίας των Αλεξανδραίων, υπήρχαν μόνο 7 ναοί. Σε λίγο χρονικό διάστημα, ο φλογερός ιεράρχης τους δεκαπλασίασε. 70 ορθόδοξοι ναοί έχουν υψωθεί σε διάφορα μέρη της ξακουστής πόλεως, αληθινά στολίδια και λιμάνια παρηγοριάς και σωτηρίας των ψυχών. Οι ναοί επανδρώνονται ανάλογα. Ευλαβείς και αφοσιωμένοι ιερείς αναλαμβάνουν τη διδασκαλία και καθοδήγηση των πιστών. Η διαφώτιση προσφέρεται με ζήλο. Τα ζυζάνια του κακού, των αιρέσεων και της αμαρτίας ξεριζώνονται το ένα μετά το άλλο. Για τη δημιουργία μιας κοινωνίας όπου βασιλεύει το θέλημα του Θεού, ο φλογερός Πατριάρχης προσφέρει τα πάντα, όλα για τους άλλους. Να το σύνθημα της ζωής του. Για τον εαυτό του δεν ξέρει να κρατήσει παρά ό,τι ήταν απαραίτητο για μια ζωή πολύ απλή και φτωχική. Ασκητικό το κελί του, φτωχικό το φαγητό του, πρόχειρο το στρώμα του, κοινά τα σκεπάσματά του, τριμμένο το ράσο του. Ό,τι καλό και φανταχτερό το μοιράζει στους άλλους. Κάποτε ένας πλούσιος που τον είχε επισκεφθεί και είδε την πτώχεια που επικρατούσε στο κελί του φιλάνθρωπου επισκόπου, έσπευσε να αγοράσει πολύτιμο πάπλωμα και του το πήγε με την παράκληση να το κρατήσει και να προσεύχεται γι' αυτόν κάθε φορά που το χρησιμοποιούσε. Η λεπτή ψυχή του Πατριάρχου συγκινήθηκε από την ευγενική και πλούσια προσφορά. Να το στείλει πίσω δεν ήθελε. Η καλοκάγαθη ψυχή του
δεν δέχεται να λυπήσει τον πονετικό εκείνο άνθρωπο. Το κρατά. Το βράδυ δοκιμάζει να το χρησιμοποιήσει. Ξάπλωσε και το ρίξε πάνω του. Η ζεστασιά που του προσφέρει δεν τον αφήνει να κλείσει μάτι. Η σκέψη του στρέφεται συνέχεια στους πτωχούς του. Μπροστά του παρελάβουν όλες οι πονεμένες μορφές. Άγρυπνο σχεδόν όλη τη νύχτα, στριφογυρίζει στο κρεβάτι του. Το πρωί, χωρίς να χάσει καιρό, παίρνει το πάπλωμα και το αποστέλει στην αγορά για να πουληθεί. Κατά μια αγαθή σύμπτωση, από το κατάστημα που ήταν εκτεθειμένο το πάπλωμα για πώληση, πέρασε ο καλός ζωρητής. Το είδε και το αναγνώρισε. Αντελήφθηκε τον σκοπό του πονόψυχου πνευματικού πατέρα. Αγοράζει και πάλι το σκέπασμα και το ξαναστέλνει στον Άγιο, και αυτός πρόθυμα το δέχεται τούτη τη φορά, όχι για να το κρατήσει και να το χρησιμοποιήσει, αλλά για να το πουλήσει και τα χρήματα να τα διαθέσει για τους πτωχούς του. Την άλλη μέρα το πολύτιμο πάπλωμα στάλθηκε και πάλι στην αγορά. Ο πλούσιος δωρητής το βλέπει, το αγοράζει και το ξαναστέλνει για τρίτη φορά στο Πατριάρχη, με τη βαθιά παράκληση να το κρατήσει για να μην κρυώνει τη νύχτα, και ο καλοκάγαθος ιεράρχης του απαντά τότε με τη γνωστή χαριτωμένη διάθεσή του. «Για να δούμε, αδελφέ μου, ποιος από τους δύο μας θα κουραστεί και θα παραιτηθεί πρώτος, εσύ να τα αγοράζεις και να μου το στέλνεις, ή εγώ να το παίρνω και να το πουλώ?» Όταν το 615 οι Πέρσες βάδιζαν κατά της Αλεξάνδρειας, ο Άγιος Ιωάννης, μετά από πίεση του πατρικίου Νικήτα, αποφάσισε να φύγει για τη βασιλεύουσα των πόλεων, την Κωνσταντινούπολη, για να προσφέρει τις ευλογίες του στον αυτοκράτορα που πολύ τη ζητούσε. Με δάκρυα αποχαιρέτησε τα αγαπημένα παιδιά του, μπήκε στο πλοίο και ξεκίνησε. Το καράβι που επιβιβάστηκε μαζί με άλλους αξιωματούχους της αυτοκρατορίας κινδύνευσε σοβαρά από τρικυμία. Σώθηκε όμως με θαυματουργική επέμβαση του Αγίου Ιωάννου. Όταν έφτασαν στη Ρόδο, ένα όραμα τον καλεί στην Κύπρο. «Έλα, μην αργείς», του είπε ένας μεγαλόπρεπος και φωτεινός άνδρας. «Έλα, ο βασιλεύς των βασιλέων σε προσκαλεί». Ο Άγιος αντιλήφθηκε. Δεν ήταν ανάγκη να πολυβασανίσει το μυαλό του. Τον καλούσε ο Κύριος. Φώναξε τον άρχοντα και του φανέρωσε το όραμα. «Άρχοντά μου», του είπε, «σύ θέλησες την αναξιότητά μου να παρουσιάσεις τον βασιλέα της γης. Ο βασιλιάς όμως του ουρανού δεν το θέλει. Με προσκαλεί κοντά του». Με βαθιά συγκίνηση ο άρχοντας αποχαιρέτησε τον πνευματικό του πατέρα. Με τιμές τον προπέμπει στην Κύπρο. Έξω από τη σημερινή Λεμεσό έγραψε τη διαθήκη του. Σε λίγο έκλεισε τα μάτια και έφυγε για την αιωνιότητα. Πέθανε ειρηνικά στις 12 Νοεμβρίου του 619 μετά Χριστό, σε ηλικία 80 ετών. Οι χριστιανοί της Αμαθούντος κήδιψα το Άγιο Λείψανο με δάκρυα και τιμές στον Ιερό Ναό του Αγίου Τύχωνος, σε ένα τάφο που ήταν θαμμένοι δύο επίσκοποι της περιοχής, οι οποίοι κατά την ταφή παραμέρισαν και δέχθηκαν στη μέση τους τον Άγιο, ενώ σήμερα τα ιερά λείψανά του φυλάσσονται στον ομώνυμο Ιερό Ναό του Αγίου Ιωάννου του Ελεήμονος στη Λεμεσό. Ο Άγιος είναι ο πολιούχος της πόλεως της Λεμεσού.